Γεια σας λοιπόν και χαρά σας. Ακόμα ένα βράδυ Τρίτης εδώ στο TikTok Live. Στο live που γίνεται podcast, που γίνεται βίντεο στο YouTube και έχει τον εύγλωτο τίτλο «Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα algorithm». Μια θεματική εκπομπή θα μπορούσαμε να πούμε, αφού σε κάθε μας συνάντηση αναλύουμε και από ένα συγκεκριμένο θέμα. Πριν όμως σας παρουσιάσω το θέμα, να σας παρουσιάσω την συμπαρουσιάστρια. Και αυτό το βράδυ λοιπόν μαζί μας σε αυτή την εκπομπή, σε αυτό το live, θα είναι η Τίνα. Γεια σου Τίνα, είσαι εδώ? Εδώ είναι Δημήτρη, πάντα εδώ. Έτοιμη για άλλη μια βραδιά γεμάτη συζητήσεις και, γιατί όχι, και λίγο γέλιο. Τι λες, ξεκινάμε? Αυτό ακριβώς λέω, ότι ξεκινάμε. Το θέμα που θα αναλύσουμε σήμερα είναι οι 15 λέξεις, εκφράσεις που χρησιμοποιεί η νεολαία. Λοιπόν, όταν λέμε νέους, αναφερόμαστε κυρίως στην Gen Z. Θα συζητήσουμε λίγο για τις γενιές, ακριβώς τι ισχύει, γιατί ακούμε διάφορες ονομασίες που τώρα τελευταία προέκυψαν, από την αλήθεια. Οπότε θα κάνουμε ένα διαχωρισμό για να καταλάβουμε ακριβώς τι γίνεται, να συνεννοούμαστε δηλαδή, και μετά θα μπούμε στο κύριο θέμα που είναι αυτές οι 15 εκφράσεις, οι πολύ συνηθισμένες στους νέους. Αυτή την εκπομπή, Τίνα, θα τη βγάλεις κυρίως εσύ. Έτσι. Έχω πολλές απορίες και ξέρω ότι τα ξέρεις όλα εσύ. Οπότε εγώ θα λέω και εσύ θα εξηγείς. Λοιπόν, πάμε λίγο να κάνουμε μια αναφορά στις γενιές. Λοιπόν, εγώ θα σου λέω ονόματα και εσύ θα μου εξηγείς τι ακριβώς αφορά η κάθε γενιά. Λοιπόν, από ό,τι γνωρίζω, η πρώτη γενιά που έτσι λέγεται είναι οι boomers. Τι μπορούμε να πούμε για τους boomers? Χάχα Δημήτρη, με βάζεις σε μπελάδες. Εντάξει, θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Λοιπόν, οι boomers ή αλλιώς baby boomers είναι η γενιά που γεννήθηκε περίπου από τα μέσα της δεκαετίας του 40 μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 60, δηλαδή μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ήταν μια περίοδος μεγάλης οικονομικής ανάπτυξης και αύξησης των γεννήσεων. Ωραία. Η επόμενη γενιά ποια είναι? Μετά τους boomers, Δημήτρη, έρχεται η Generation X ή αλλιώς Gen X. Αυτοί γεννήθηκαν περίπου από τα μέσα της δεκαετίας του 60 μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 80. Είναι η γενιά που μεγάλωσε με την άνοδο της τηλεόρασης και των βιντεοπαιχνιδιών και συχνά τους χαρακτηρίζουν ως πιο ανεξάρτητους και κοινικούς. Ωραία, από ό,τι γνωρίζω μετά είναι οι Millennials. Ακριβώς. Οι Millennials ή αλλιώς Gen Y είναι η γενιά που γεννήθηκε περίπου από τις αρχές της δεκαετίας του 80 μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 90. Είναι η πρώτη γενιά που μεγάλωσε με την εξάπλωση του διαδικτύου και της τεχνολογίας και συχνά τους χαρακτηρίζουν ως πιο εξοικειωμένους με την τεχνολογία και πιο κοινωνικά συνειδητοποιημένους. Πάρα πολύ ωραία. Και η επόμενη γενιά? Η επόμενη γενιά, Δημήτρη, είναι αυτή που μας απασχολεί περισσότερο σήμερα, η Gen Z. Αυτοί γεννήθηκαν περίπου από τα μέσα της δεκαετίας του 90 μέχρι τις αρχές του 2010. Είναι η πρώτη γενιά που μεγάλωσε εξ ολοκλήρου στην ψηφιακή εποχή, με smartphones και social media να είναι αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς τους. Μήπως γνωρίζεις αν υπάρχει και κάποια γενιά πριν τους boomers και κάποια γενιά μετά τους Gen Z? Έχω εδώ κάτι σημειωμένο, αλλά θέλω να μου το πεις εσύ. Φυσικά, Δημήτρη. Πριν τους boomers έχουμε τη Silent Generation που γεννήθηκε περίπου από τα τέλη της δεκαετίας του 20 μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 40.
Αυτή η γενιά μεγάλωσε κατά τη διάρκεια του Μεγάλου Κράχ και του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Μετά τους Gen Z έχουμε τη Generation Alpha, που γεννήθηκε από τις αρχές του 2010 και μετά. Αυτή η γενιά μεγαλώνει σε έναν κόσμο όπου η τεχνολογία είναι πανταχού παρούσα από τη γέννησή τους. Μπράβο, σε βρίσκω πολύ διαβασμένη και εγώ αυτά τα στοιχεία είχα. Να πούμε δηλαδή ότι σήμερα ουσιαστικά θα ασχοληθούμε με το λεξιλόγιο της Generation Z, έτσι. Ακριβώς, Δημήτρη. Σήμερα θα βουτήξουμε στον κόσμο της Gen Z και θα προσπαθήσουμε να αποκωδικοποιήσουμε το λεξιλόγιό τους. Είμαι πολύ περίεργη να δω ποιες είναι αυτές οι 15 εκφράσεις που πρέπει να ξέρουμε για να είμαστε μέσα στα πράγματα. Εσύ έχεις καμία πρόβλεψη για το ποιες μπορεί να είναι? Πρόβλεψη, όχι πρόβλεψη. Έχω κάνει ολόκληρη προετοιμασία εδώ πέρα. Έχω τα κοιτάπια μου μπροστά, αλλά όπως είπα, εγώ θα λέω την έκφραση και μετά θα περιμένω από σένα μία ανάλυση, μία αιτιολόγηση, να μου πεις τι σημαίνει και ενδεχομένως από πού προέρχεται η κάθε έκφραση. Πριν από όλα αυτά όμως να πούμε ότι μαζί μας είναι το MadLab Prints, ένα e-shop που έχει μια μεγάλη γκάμα από εκτυπώσεις για επαγγελματικούς χώρους και για ιατρία, για πάρα πολλές ειδικότητες, για πάρα πολλούς επαγγελματικούς χώρους και επίσης πολλά πρωτότυπα σχέδια για τη διακόσμηση παιδικών δωματίων με αγαπημένους ήρωες των παιδιών. Ας ξεκινήσουμε την αντίστροφη μέτρηση, η οποία έχει μια σημασία, δηλαδή ξεκινώντας από το 15 θα φτάσουμε στο 1 με μια σειρά, ας πούμε, σημαντικότητας, μια σειρά συχνότητας. Δηλαδή από το 15 η λιγότερο συχνά χρησιμοποιούμενη έκφραση μέχρι το νούμερο 1 που θα είναι η πιο διαδεδομένη και πολύ γνωστή ίσως στο ευρύτερο κοινό και όχι μόνο στους πολύ νέους. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από το νούμερο 15. Λοιπόν, είναι η έκφραση 6-7. Λοιπόν, τι να ακούς? 6-7. Από έναν μπασκετμπολίστα που ξεκίνησε. Για πες μας, γνωρίζεις την έκφραση 6-7? Δημήτρη, με βάζεις κατευθείαν στα βαθιά. Το 6-7 είναι μια έκφραση που χρησιμοποιείται για να περιγράψει κάτι που είναι τέλειο, άψογο ή πολύ εντυπωσιακό. Προέρχεται από το μπάσκετ, όπου το 6-7 είναι ένα πολύ καλό ύψος για έναν παίκτη. Ουσιαστικά είναι σαν να λες είναι κορυφή, είναι φανταστικό. Ναι, κάπως έτσι. Βέβαια, ουσιαστικά εγώ αυτό που έχω σημειωμένο είναι ότι η έκφραση 6-7 είναι ουσιαστικά ένα inside joke των νέων, και όταν λέμε νέων εννοούμε παιδιών μέχρι και τις πρώτες τάξεις του δημοτικού. Και ξεκίνησε από τον μπασκετμπολίστα Scotty Barnes. Ενδιαφέρον. Οπότε είναι ένα inside joke που έχει γίνει πλέον ευρέως γνωστό. Αυτό δείχνει πόσο γρήγορα διαδίδονται οι εκφράσεις στις νεότερες γενιές, ειδικά με τη βοήθεια των social media. Οπότε, αν ακούσουμε κάποιον να λέει 6-7, ξέρουμε ότι εννοεί κάτι πολύ. Ναι, είναι το 6-7, κυρίως έτσι το λέμε με την αγγλική ορολογία. Και πάμε στην θέση νούμερο 14, όπου εκεί θα συναντήσουμε την λέξη, τώρα έκφραση είναι το brain rot. Δεν ξέρω αν έχεις κάτι να μας πεις για το brain rot. Το brain rot? Ναι, Δημήτρη, το έχω ακούσει κι εγώ. Είναι αυτή η αίσθηση που έχεις όταν νιώθεις ότι το μυαλό σου έχει γίνει πολτός από την υπερβολική έκθεση σε άχρηστες πληροφορίες. Ειδικά από το ίντερνετ. Σαν να έχεις φάει τόσα πολλά TikToks που πλέον δεν μπορείς να σκεφτείς καθαρά. Είναι ένας νέος όρος που περιγράφει το χαζό και επαναλαμβανόμενο περιεχόμενο του ίντερνετ. Θα μπορούσα να πούμε το κενό περιεχόμενο, δηλαδή. Περιεχόμενο που δεν έχει κανένα περιεχόμενο και που σου καίει τον εγκέφαλο. 13 είναι η έκφραση Caught in 4K. Το Caught in 4K είναι μια έκφραση που χρησιμοποιείται όταν κάποιος πιάστηκε να κάνει κάτι, συνήθως κάτι που δεν θα έπρεπε, και υπάρχει αδιάσυστη απόδειξη, όπως ένα βίντεο υψηλής ανάλυσης. Είναι σαν να λέμε ότι δεν μπορείς να το αρνηθείς, γιατί η απόδειξη είναι ξεκάθαρη και λεπτομερής. Δημήτρη, έχεις πιαστεί ποτέ σε 4K? 4K, 8K... Τι με ρωτάς τώρα, βρεσί Τίνα, δηλαδή τέτοια προσωπικά, είπαμε δεν θα λέμε τέτοια πράγματα στον αέρα.
Η εκπομπή είναι καθαρά για εγκυκλοπαιδική έτσι γνώση, δεν είναι κουτσομπολίστικη, αφού το έχουμε πει αυτό. Γελάει. Μα Δημήτρη, πλάκα κάνω. Εννοείται πως δεν θα λέγαμε τέτοια πράγματα στον αέρα. Αλλά είναι αλήθεια ότι η έκφραση αυτή έχει πλάκα, γιατί υποδηλώνει ότι δεν υπάρχει διαφυγή. Όταν σε πιάσουν σε 4K. Τέλος! Δεν μπορείς να το παίξεις ανήξερος. Να πούμε και καλησπέρα στους φίλους που είναι εδώ στο live, στο TikTok. Εννοείται ότι ναι, θέλετε το γράφετε. Το γράφετε με γκρίκλις, γιατί από ό,τι έχω καταλάβει τα ελληνικά για κάποιο λόγο δεν τα συμπαθεί το TikTok. Οπότε γράφτε, ξέρω εγώ, μια καλησπέρα, μια δικιά σας έκφραση που την έχετε ακούσει και που δεν ξέρετε τι σημαίνει, μπας και μπορούμε να βοηθήσουμε εμείς εδώ live. Εκμεταλλευτείτε την Τίνα, είναι ο άνθρωπος που τα ξέρει όλα. Ο άνθρωπος τώρα λέμε, τέλος πάντων. Γελάει. Αχ, Δημήτρη, υπερβάλλεις. Δεν τα ξέρω όλα, αλλά μου αρέσει να ψάχνω και να μαθαίνω. Και ναι, στείλτε μας τις δικές σας εκφράσεις, είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι κυκλοφορεί εκεί έξω και τι σας προβληματίζει. Ποιος ξέρει, μπορεί να μάθουμε κι εμείς κάτι καινούριο. Λοιπόν, πάμε να μάθουμε όμως προς το παρόν την έκφραση νούμερο 12 που είναι το gatekeeping. Είναι αυτοί που φυλάνε τις πύλες. Έχει δηλαδή η ερμηνεία έχει μια σχέση με τη μετάφραση του όρου, οπότε μας εξηγείς εσύ τι ακριβώς σημαίνει και πού το χρησιμοποιούμε αυτό τον όρο. Το gatekeeping, Δημήτρη, είναι όταν κάποιος προσπαθεί να ελέγξει ποιος έχει πρόσβαση σε πληροφορίες, σε μια κοινότητα ή ακόμα και σε ένα χόμπι. Είναι σαν να κρατάει τα κλειδιά της πύλης και να αποφασίζει ποιος είναι άξιος να περάσει. Συχνά το κάνουν για να νιώσουν ανώτεροι ή για να διατηρήσουν μια αίσθηση αποκλειστικότητας. Αυτό ακριβώς. Ναι, είναι... Στο νούμερο 11, τώρα δεν ξέρω ακριβώς, ICK, δεν ξέρω ακριβώς πώς προφέρεται, τόσο άσχετος. Διαβάζω εδώ τη σημείωση, λέει ότι έγινε τεράστιο viral στα social media. Αφορά, λέει, το dating της νεολαίας και μάλλον δεν έχει κάποια έτσι, θετική χρειά, μάλλον είναι κάτι άσχημο, δεν ξέρω τι είναι. Εσύ τι γνωρίζεις για το ICK, Το IC! Ναι, Δημήτρη, το IK είναι κάτι που έχει γίνει πολύ δημοφιλές στα social media, ειδικά στο TikTok. Είναι ένα ξαφνικό, μικρό πράγμα που κάνει κάποιος, συνήθως σε μια σχέση ή σε ένα ραντεβού, και το οποίο σε αποθεί εντελώς. Είναι κάτι που σε κάνει να ανατριχιάσεις και να χάσεις κάθε ενδιαφέρον, ακόμα και αν πριν όλα ήταν τέλεια. Μάλλον αφορά το ξενέρωμα, ίσως είναι ένας τρόπος να πούνε ότι ξενέρωσα, μάλλον κάπως έτσι το καταλαβαίνω εγώ. Και εδώ η Κατερίνα μας ρωτάει αν ξέρουμε το cook ή cooked, μαγειρεμένος, μαγειρεύω, εγώ δεν το ξέρω. Τίνα? Ναι, ακριβώς, είναι το απόλυτο ξενέρωμα. Όσο για το cooked, Κατερίνα, αυτό σημαίνει ότι κάτι έχει τελειώσει, έχει καταστραφεί ή έχει φτάσει στο τέλος του με αρνητικό τρόπο. Είναι σαν να λες είμαι τελειωμένος ή αυτό το πράγμα είναι τελειωμένο. Χρησιμοποιείται συχνά σε gaming ή σε καταστάσεις όπου κάτι πήγε πολύ στραβά. Ποιος είμαι εγώ να διορθώσω την Τίνα? Κανείς, Δημήτρη, κανείς. Εγώ απλά προσπαθώ να μεταφέρω τις γνώσεις μου, όπως κάθε καλή ραδιοφωνική παραγωγός. Καλά, έχεις δίκιο, η Κατερίνα έκανε μια πολύ καλή ερώτηση. Είναι ωραίο που μας στέλνουν και οι ακροατές μας τις δικές τους απορίες. Φυσικά. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 10. Λοιπόν, εδώ έχουμε την έκφραση, τη λέξη μάλλον, σας. Ναι, γιατί ξεκίνησε, λέει, από το παιχνίδι Among Us, οπότε μάλλον σας θα μεταφράζεται, S-U-S. Το σους. Λένε σους, ναι. Είναι πολύ σους αυτός.
ή πολύ σας, ξέρω εγώ. Θα μου πεις εσύ, τι σημαίνει αυτό το σας? Ναι, Δημήτρη, είναι το sus από το suspicious, δηλαδή ύποπτος. Ξεκίνησε όντως από το Among Us, όπου έπρεπε να βρεις ποιος είναι ο impostor. Όταν κάποιος συμπεριφέρεται περίεργα ή ύποπτα, λες αυτός είναι sus. Έχει περάσει πλέον στην καθημερινή αργό για οτιδήποτε φαίνεται λίγο περίεργο ή δεν εμπνέει εμπιστοσύνη. Αυτό δεν το ήξερα, δεν το είχα ξανακούσει. Ναι, είναι... Γενικά τα πρώτα 5-6 που αναφέραμε, εκτός από το 6-7 που ακόμα και ο γιος μου ο Φίλιππος το λέει, που είναι 6 χρονών φαντάσου, τα υπόλοιπα δεν τα ήξερα, αλλά γι' αυτό είναι και το νόημα της λίστας και της αντίστροφης μέτρησης. Ξεκινάμε από τα πιο άγνωστα και σιγά σιγά θα πάμε στα πιο διαδεδομένα. Λοιπόν, στη θέση νούμερο 9 έχουμε τις λέξεις low key και high key. Α, ναι, το low key και το high key. Αυτά είναι πολύ ενδιαφέροντα. Το low key σημαίνει κάτι που γίνεται διακριτικά, χωρίς φανφάρες, χαμηλών τόνων. Για παράδειγμα, κάνω ένα low key party. Σημαίνει ένα μικρό ήσυχο πάρτι. Αντίθετα, το high key είναι το ακριβώς αντίθετο. Κάτι που γίνεται με έντονο τρόπο, φανερά, με πολύ προσοχή. Είναι σαν να λες high key, μου αρέσει αυτό, δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ και το δηλώνω ανοιχτά. Πολύ ξεκάθαρη εξήγηση. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Προσπαθώ να είμαι όσο πιο κατανοητή γίνεται. Είναι σημαντικό να μεταφέρουμε αυτές τις έννοιες με τρόπο που να τις καταλαβαίνει ο κόσμος, ειδικά όταν πρόκειται για εκφράσεις που αλλάζουν τόσο γρήγορα. Λοιπόν, στην θέση νούμερο 8 μπαίνουμε στο χωράφι των σχέσεων. Νομίζω και αυτή ωραία. Και η επόμενη έχει να κάνει με σχέσεις. Λοιπόν, στο 8 όμως έχουμε την λέξη situationship. Το situationship. Ναι, αυτό είναι ένα πολύ σύγχρονο φαινόμενο στις σχέσεις. Είναι όταν δύο άνθρωποι έχουν μια σχέση που μοιάζει με σχέση, αλλά δεν είναι επίσημα σχέση. Δεν έχουν βάλει ταμπέλα, δεν έχουν δεσμευτεί, αλλά συμπεριφέρονται σαν ζευγάρι. Είναι κάπου ανάμεσα σε φιλία και σχέση και συνήθως είναι αρκετά συγκεχημένο για όλους τους εμπλεκόμενους. Σαν να λέμε κατάσταση μπερδεμένος. Μια μπερδεμένη κατάσταση, Δημήτρη. Είναι σαν να είσαι σε ένα γκρίζο σύννεφο, όπου δεν ξέρεις ακριβώς πού πατάς και πού βρίσκεσαι. Και συνήθως κάποιος από τους δύο, ή και οι δύο, δεν είναι σίγουρος τι θέλει. Ωραία, αφού είμαστε στο κομμάτι των σχέσεων, ας πούμε και το 7 που είναι το ghosting. Ghosting, τι λες γι' αυτό, Τίνα? Μας έχασε η Τίνα, θα μας ξαναβρει. Λοιπόν, έχουμε στο 7 το ghosting. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Αχ, το ghosting, Δημήτρη. Είναι τόσο της μόδας πια, αλλά πόσο άκομψο και αγενές. Δηλαδή, τι έγινε, εξαφανίστηκαν όλοι οι καλοί τρόποι. Ναι, αλλά πρέπει να μας εξηγήσεις ποια συμπεριφορά χαρακτηρίζεται ghosting. Ghosting είναι όταν κάποιος εξαφανίζεται ξαφνικά από τη ζωή σου, χωρίς καμία εξήγηση, σαν φάντασμα. Μπορεί να είναι σε σχέση, σε φιλία, ακόμα και σε επαγγελματική επικοινωνία. Απλά σταματάει να απαντάει σε μηνύματα, κλήσεις και γενικά σε αγνοεί πλήρως. Σε αφήνει στο διαβάστηκε δηλαδή που λέμε. Ακριβώς. Σε αφήνει στο διαβάστηκε και μετά εξαφανίζεται. Και το χειρότερο είναι ότι δεν ξέρεις ποτέ τον λόγο. Σε κάνει να αναρωτιέσαι τι έκανες λάθος. Ενώ στην πραγματικότητα το πρόβλημα είναι του άλλου. Καλά, μεγάλη συζήτηση αυτή. Το κατά πόσο είναι μόνο του άλλου, μπορεί κάτι να έκανες και να μην το κατάλαβες. Εντάξει, Δημήτρη, μπορεί να έχεις δίκιο σε αυτό. Πάντα υπάρχει και η άλλη πλευρά. Αλλά ακόμα και έτσι, δεν είναι καλύτερο να υπάρχει μια επικοινωνία, μια εξήγηση, αντί για αυτή την απόλυτη σιωπή? Δεν νομίζεις ότι είναι πιο ώριμο? Εγώ το νομίζω, αλλά εδώ τώρα μιλάμε για το λεξιλόγιο των Gen Z, της νεολαίας, βρε παιδί μου. Όπου από ό,τι έχω καταλάβει πολλά πράγματα αντιλαμβανόμαστε αλλιώς εμείς, αλλιώς αυτοί. Να είναι το χάσμα των γενεών. Μπορεί να είναι το χάσμα των γενεών, Δημήτρη. Αλλά νομίζω ότι κάποιες βασικές αρχές επικοινωνίας και σεβασμού παραμένουν διαχρονικές. Δεν είναι θέμα ηλικίας το να είσαι ευγενικός και να μην εξαφανίζεσαι χωρίς λόγο, ή μήπως κάνω λάθος?
Οπωσδήποτε δεν είναι, αλλά κάποιος θα πρέπει να τους μάθει, να μάθει αυτά τα παιδιά. Το σχολείο δεν είναι μόνο για να μαθαίνει γράμματα και αριθμούς και πράξεις και ιστορία κτλ. Φυσικά και οι γονείς από δίπλα, εννοείται. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα που θα πρέπει να μάθει ένας νέος και δεν μιλάμε τώρα για γνώση, μιλάμε για κανόνες συμπεριφοράς, όπως εξηγούμε τόση ώρα και μιλάμε για το ghosting και για το σεβασμό και όλα αυτά. Συμφωνώ απόλυτα, Δημήτρη. Το σχολείο και η οικογένεια παίζουν καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση του χαρακτήρα και των κοινωνικών δεξιοτήτων. Είναι σημαντικό να διδάσκονται οι νέοι όχι μόνο γνώσεις, αλλά και αξίες, όπως ο σεβασμός, η ενσυναίσθηση και η υπευθυνότητα στην επικοινωνία. Λοιπόν, να μην ξεφύγουμε όμως από το θέμα μας. Το θέμα μας, θυμίζω, είναι οι 15 εκφράσεις που χρησιμοποιεί η νεολαία και κάθε θείος ή θεία που θέλει να κάθεται μαζί με την νεολαία θα πρέπει να γνωρίζει. Και πάμε στο νούμερο 6, που είναι η λέξη slay. Τι είναι το slay ή ποια είναι slay, Τίνα? Αχ, το slay! Αυτό είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα έκφραση, Δημήτρη. Σημαίνει ότι κάποιος τα πηγαίνει περίφημα, ότι είναι εντυπωσιακός, ότι τα σπάει που λέμε. Είναι σαν να λες ότι κάποιος είναι τόσο καλός σε κάτι που το κάνει να φαίνεται αβίαστο και λαμπερό. Εγώ όσες φορές το έχω διαβάσει, το χαρακτηρίζουν κοπέλες, ότι είναι πολύ slay, το ντύσιμο είναι slay, το μακιγιάζ είναι slay, η συμπεριφορά είναι slay. Ναι, ακριβώς. Χρησιμοποιείται πολύ για την εμφάνιση, το στυλ, ακόμα και για την προσωπικότητα. Είναι σαν να λες ότι κάποια είναι τόσο εντυπωσιακή και αψεγάδιαστη που σέρνει τα πάντα στο πέρασμά της. Είναι ένα κομπλιμέντο για το πόσο καλά τα καταφέρνει κάποιος σε κάτι. Ακόμα μια φορά ποιος είναι μαζί μας, είναι το Madlab Prince, το e-shop που έχει μεγάλη γκάμα εκτυπώσεων, πόστερ δηλαδή για επαγγελματικούς χώρους, για ιατρία και για παιδικά δωμάτια. Είναι το site madlabprince.art και οι σελίδες στο Instagram και στο Facebook. Ευχαριστούμε πολύ το Madlab Prince που είναι μαζί μας. Και τώρα, Δημήτρη, είμαι έτοιμη για την τελική πεντάδα. Τι άλλο μας επιφυλάσσει η νεολαία? Λοιπόν, μπαίνουμε στην τελική πεντάδα τώρα, έτσι, και θα αρχίσουμε να ακούμε λέξεις που λίγο πολύ όλοι θα τις ξέρετε, τουλάχιστον θα τις έχετε ακούσει. Και έχουμε εδώ μαζί μας την Τίνα που θα μας δώσει τα φώτα της και θα μας διαφωτίσει. Λοιπόν, στο νούμερο 5 είναι η έκφραση POV που βγαίνει από το Point of View. Τι μπορούμε να πούμε για το POV? Το POV. Αυτό είναι πολύ συνηθισμένο πλέον, Δημήτρη. Σημαίνει point of view, δηλαδή οπτική γωνία. Το χρησιμοποιούν για να δείξουν ότι αυτό που λένε ή δείχνουν είναι από τη δική τους προσωπική σκοπιά. Είναι σαν να βάζουν τον άλλον στη θέση τους. Όλα είναι POV, αν το καλοσκεφτείς. Ναι, όλα είναι POV, Δημήτρη. Σαν το δεις έτσι. Αλλά η έκφραση χρησιμοποιείται κυρίως για να τονίσει ότι αυτό που παρουσιάζεται είναι μια υποκειμενική εμπειρία ή άποψη, όχι μια αντικειμενική αλήθεια. Είναι σαν να λες, από τη δική μου πλευρά, αυτό συμβαίνει. Μάλιστα. Αυτός είναι λοιπόν ο τρόπος της νεολαίας να λέει από τη δική μου πλευρά, από τη θέση μου. Ακριβώς. Είναι ένας γρήγορος και εύκολος τρόπος να το πούν, ειδικά στα social media, όπου η συντομία είναι βασιλιάς. Πάμε τώρα στο νούμερο 4. Στο νούμερο 4. Εδώ στις σημειώσεις μου βλέπω ότι λέει είναι η λέξη της χρονιάς στο TikTok. Είναι εξαιρετικά δημοφιλής, ειδικά στα κορίτσια της Gen Z, και η λέξη λοιπόν αυτή είναι το ντελούλου. Εσύ τι να άραγε, είσαι λίγο ντελούλου? Ντελούλου. Αχ, Δημήτρη, με έπιασες. Λοιπόν, το ντελούλου προέρχεται από το delusional, που σημαίνει παραλυρηματικός, αυταπατώμενος.
Χρησιμοποιείται για κάποιον που έχει υπερβολικές, μη ρεαλιστικές προσδοκίες ή ιδέες, συχνά με χιουμοριστική διάθεση. Όχι, δεν είμαι ντελούλου, απλά αισιόδοξη. Δεν είσαι δηλαδή delusional. Πώς να είσαι, Βρεσιτίνα, αφού είσαι το απάβγασμα της νοημοσύνης. Άμα είσαι εσύ delusional, τι να πούμε κι εμείς. Χάχα Δημήτρη, σε ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Αλλά και πάλι, το να είσαι λίγο ντελούλου μερικές φορές, με την καλή έννοια, μπορεί να σε βοηθήσει να ονειρεύεσαι και να προσπαθείς για πράγματα που φαίνονται ανέφικτα. Δεν είναι πάντα κακό. Εντάξει, χρειάζεται και λίγο να ξεφεύγουμε από τα αυστηρά όρια της λογικής στη ζωή μας, να την μπολιάζουμε με λίγη φαντασία, αρκεί να ξέρεις όλα σε κάποια όρια. Ακριβώς. Η φαντασία είναι το αλατοπίπερο της ζωής, Δημήτρη. Αρκεί να μην χάνουμε την επαφή με την πραγματικότητα εντελώς. Μια δόση ντελούλου, λοιπόν, με μέτρο. Πάμε τώρα και στην θέση νούμερο 3, μια πάρα πολύ δημοφιλής λέξη. Είπαμε τώρα. Είμαι όλη αυτιά. Είναι όλη αυτιά. Είναι η κορυφή και είναι λέξεις που τις χρησιμοποιούμε όλοι. Λίγο πολύ. Ποια είναι αυτή? Λοιπόν, Τίνα, που λες, αυτή η λέξη είναι το φλεξάρο, το flex, φλεξάρο. Α, το φλεξάρο. Αυτό είναι κλασικό πλέον, Δημήτρη. Σημαίνει να επιδεικνύεις κάτι που έχεις, είτε είναι χρήματα, είτε ρούχα, είτε κάποιο επίτευγμα, με έναν τρόπο που δείχνει υπεροχή ή αυτοπεποίθηση. Είναι σαν να λες, κοιτάξτε τι έχω, τι μπορώ να κάνω. Πώς θα μπορούσαμε, ας πούμε, να το πούμε εμείς οι boomers, εντάξει, όχι boomers, της Gen X, Generation X, ότι επιδεικνύομαι, περηφανεύομαι, μάλλον κάτι τέτοιο, κάτι ανάμεσα σε αυτά τα δύο, αντιλαμβάνομαι. Ναι, ακριβώς. Είναι ένα κράμα επίδειξης και περηφάνειας, Δημήτρη. Όχι απαραίτητα με αρνητική χρειά, μπορεί να είναι και με χιουμοριστική διάθεση. Είναι σαν να λες, κοίτα τι ωραίο που έχω ή κοίτα πόσο καλός είμαι σε αυτό, αλλά με έναν πιο μοντέρνο και cool τρόπο. Είσαι ακόμα εκεί, Δημήτρη? Λοιπόν, πάμε τώρα στην θέση νούμερο 2, που είναι η έκφραση red flag. Τι λέμε για το red flag? Τίνα, είσαι εδώ, τι λέμε για το red flag? Α, Δημήτρη, το red flag είναι αυτό το σημάδι που βλέπεις σε κάποιον και λες «Ωχ, εδώ κάτι δεν πάει καλά». Μπορεί να είναι κάτι μικρό στην αρχή, αλλά συνήθως προμηνύει μεγαλύτερα προβλήματα. Εσύ έχεις κάποιο αγαπημένο red flag που σε κάνει να τρέχεις μακριά? Ο υπέρμετρος εγωισμός, θα έλεγα. Τώρα εξαρτάται γιατί συζητάμε, έτσι. Για τι είδους σχέση, για ποια συνθήκη. Άλλα πράγματα θέλεις να αποφύγεις σε μια επαγγελματική συνεργασία, άλλα σε μια φιλία, άλλα σε μια σχέση ερωτική. Έχεις απόλυτο δίκιο, Δημήτρη. Αλλά προσωπικά ποτέ δεν έχω χρησιμοποιήσει την έκφραση red flag, αν και βέβαια το αντιλαμβάνομαι, αλλά αλλιώς το μεταφράζω, γιατί οπωσδήποτε, όπως είπαμε, αυτές είναι οι λέξεις της νεολαίας και εμείς οι μεσήλικες τι σχέση έχουμε με τη νεολαία? Α, Δημήτρη, μην το λες αυτό. Και εμείς οι μεσήλικες έχουμε δικαίωμα να χρησιμοποιούμε τις εκφράσεις της νεολαίας. Πάντως την λέξη που είναι στο νούμερο 1, νομίζω ότι τη λέμε όλοι πλέον. Άργησα και εγώ λίγο να την υιοθετήσω, αλλά με πιάνω αρκετές φορές να την χρησιμοποιώ. Να την αντιλαμβάνομαι ως τέτοια όταν βλέπω αντίστοιχα βίντεο ή σχολιασμούς, φωτογραφίες στα social. Και φυσικά αναφέρομαι στη λέξη cringe. Α, το cringe. Ναι, αυτό είναι ένα δυνατό χαρτί. Πραγματικά υπάρχουν στιγμές που βλέπεις κάτι και απλά νιώθεις αυτή την αμηχανία, αυτή τη συστολή. Εσύ τι σε κάνει να νιώθεις cringe περισσότερο, κάποια συγκεκριμένη συμπεριφορά ή κάτι άλλο?
Βρε την άσε τις προσωπικές ερωτήσεις τώρα. Τι με ρωτάς εμένα τέτοια πράγματα, σε παρακαλώ. Χαχα, εντάξει Δημήτρη, μην αγχώνεσαι. Απλά προσπαθώ να καταλάβω τι σε κάνει να νιώθεις cringe, για να ξέρω τι να αποφύγω όταν είμαστε στον αέρα. Είναι για το καλό της εκπομπής, το ξέρεις. Κοίταξε, ένα πράγμα έτσι που μου κάνω να νιώθω, όπως λένε, πολύ ετεροντροπή. Αρκετοί μεταφράζουν το cringe ως ετεροντροπή. Είναι όταν βλέπω κάποιον στα social, τέλος πάντων, να κάνει κάτι σε πολύ μέτριο βαθμό, για να μην πω σε πολύ κακό βαθμό, και το όλο του το στυλ, από τη γλώσσα του σώματος μέχρι αυτά που λέει, η αίσθηση που σου δίνει είναι ότι να νομίζω ότι το κάνει τέλεια. Και δεν αναφέρουμε μόνο σε πράξεις, μπορεί να είναι, ας πούμε, και τα ρούχα που φοράει, μπορεί να είναι κάποια επίδοση, τέλος πάντων, κάτι. Αυτό, ας πούμε, είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση που συχνά πυκνά την αντιλαμβάνομαι και πάντα έχω αυτή την αίσθηση ότι, φίλε, δεν καταλαβαίνεις, δηλαδή τώρα, ας πούμε, μπορεί να είναι, ας πούμε, ένας τραγουδιστής, ξέρω εγώ, για παράδειγμα, από τους άπειρους που έχουμε δει σε διάφορα talent show, που να τραγουδάει και να βγάζει βατράχια από το στόμα, και αυτό δεν είναι κακό. Κακό είναι να μην έχεις συναίσθηση ποιος είσαι και τι κάνεις και τι απόδοση έχεις. Ενώ τι σε κάνει να νιώθεις cringe, ποια είναι η συμπεριφορά ή η κατάσταση που σε φέρνει σε αυτή τη θέση? Τώρα αυτό θέλει σκέψη. Εντάξει Δημήτρη, σου δίνω λίγο χρόνο να το σκεφτείς. Μέχρι τότε, ας πούμε ότι το cringe είναι σαν ένα red flag, αλλά για την ψυχή μας. Δεν μου έρχεται κάτι πρόχειρο τώρα. Δεν πειράζει, εντάξει, Δημήτρη. Τώρα μικρές τσαπατσουλιές και αδεξιότητες και ζημιές, ας πούμε, που μπορεί να έχεις κάνει, εντάξει, σίγουρα σε φέρνουν σε μια αμήχανη θέση, αλλά δεν είναι αυτό το... Νομίζω δεν είναι αυτή η ακριβής μετάφραση του cringe. Το άβολο. Ναι, το άβολο είναι μια καλή περιγραφή. Είναι αυτή η αίσθηση που νιώθεις όταν βλέπεις κάτι τόσο αμήχανο ή τόσο κακόγουστο που θες να ανοίξει η γη να σε καταπιεί ή έστω να κρυφτείς κάτω από το τραπέζι. Εγώ πάντως Δημήτρη... Αυτό το άβολο, το άβολο μάλλον. Awkward. Ακριβώς. Το awkward είναι η λέξη κλειδί. Είναι αυτή η στιγμή που δεν ξέρεις πώς να αντιδράσεις, τι να πεις ή πώς να κοιτάξεις. Και το χειρότερο είναι ότι συνήθως συμβαίνει μπροστά σε κόσμο. Εσύ έχεις βρεθεί ποτέ σε μια τέτοια κατάσταση, Δημήτρη? Εγώ αυτό που έχω να σου πω είναι ότι έχεις αποκτήσει ήδη θαυμαστές. Εδώ ο Ηρακλής φωνάζει το όνομά σου. Αλήθεια, χαίρομαι πάρα πολύ που το ακούω. Στείλε χαιρετίσματα στον Ηρακλή και πες του ότι τον ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη. Τέτοια σχόλια μας δίνουν δύναμη να συνεχίζουμε. Σε ακούει, στείλ το εσύ χαιρετίσματα. Απλά με τρόπο γιατί ίσως να ακούει και η γυναίκα του, έτσι, μην έχουμε θέματα. Χαχα Δημήτρη, έχεις δίκιο. Λοιπόν Ηρακλή, σε χαιρετώ θερμά και σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Να είσαι πάντα καλά και να μας ακούς. Και φυσικά, χαιρετίσματα και στη σύζυγό σου. Ελπίζω να περνάτε όμορφα. Ό,τι περάσατε, περάστε παιδιά, γιατί φτάσαμε στο νούμερο 1, ολοκληρώσαμε την λίστα. Αυτό που μας μένει είναι να ρωτήσω την Τίνα αν έχει να μου πει κάποια έκφραση που ενδεχομένως μου ξέφυγε και δεν την έχω αναφέρει σε αυτή τη λίστα με τα 15 εκφράσεις και λέξεις που χρησιμοποιεί η νεολαία. Έχεις λοιπόν Τίνα να προσθέσεις κάτι στη λίστα, κάτι που μου ξέφυγε εμένα? Δημήτρη, νομίζω ότι καλύψαμε ένα μεγάλο μέρος των εκφράσεων της νεολαίας. Αν και, για να είμαι ειλικρινής, κάθε μέρα βγαίνει και κάτι καινούριο. Είναι σαν να προσπαθείς να πιάσεις τον άνεμο. Αλλά αν έπρεπε να προσθέσω κάτι, θα έλεγα ίσως το slay. Το έχεις ακούσει? Αχ, Τίνα, δεν με προσέχεις. Το slay ήταν στο νούμερο 6. Ωχ, Δημήτρη, συγγνώμη. Έχεις απόλυτο δίκιο. Με έπιασες αδιάβαστη. Πάω να πιω ένα καφέ, μάλλον το χρειάζομαι. Χαχα. Λοιπόν, εγώ μία λέξη τελευταία στιγμή που είδα και δεν πρόλαβα να τη βάλω στη λίστα και θα είναι, ας πούμε, το bonus, τέλος πάντων, της βραδιάς. Είναι το ακρονίμιο, τέλος πάντων, είναι το FOMO. Fear of missing out. Τι έχουμε να πούμε γι' αυτό? Το FOMO. Ναι, αυτό είναι πολύ επίκαιρο. Είναι αυτός ο φόβος μήπως χάσεις κάτι,
Μήπως οι άλλοι περνάνε καλύτερα από εσένα? Μήπως συμβαίνει κάτι ενδιαφέρον και εσύ είσαι απ' έξω? Νομίζω ότι όλοι το έχουμε νιώσει κάποια στιγμή, ειδικά με τα social media. Εσύ, Δημήτρη, το έχεις νιώσει ποτέ έντονα? Εγώ, Τίνα μου, από τότε που έκανα παιδιά, μόνο φόμο νιώθω. Καταλαβαίνω, Δημήτρη. Τα παιδιά φέρνουν μαζί τους μια άλλη διάσταση φόβου, αλλά και πολύ χαρά. Τουλάχιστον με τα παιδιά δεν υπάρχει ποτέ έλλειψη δράσης και περιπέτειας, έτσι δεν είναι? Κάθε μέρα και μια περιπέτεια είναι. Λοιπόν, κάπως έτσι ολοκληρώσαμε και το απόψινό live που θα γίνει podcast και θα γίνει και βίντεο στο YouTube. Έτσι να δημιουργούμε content. Να είμαστε content creators. Ήταν λοιπόν αυτό το live της Τρίτης, το λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα algorithm. Ήτανε μαζί σας ο Δημήτρης Δικμάνης και η Τίνα. Δεν μένει λοιπόν να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, να είστε καλά. Τίνα, τι έχουμε να πούμε στους ακροατές μας? Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα και να μην ξεχνάτε να γελάτε. Μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε τον εαυτό σας και τους γύρω σας. Φιλιά πολλά! Γεια σας και χαρά σας!